Πώς κάνουμε έλεγχο λαδιών σε Tracer 9GT. Αρχικά ζεσταίνουμε τα λάδια λίγο, βάζοντας μπροστά τη μηχανή για λίγα λεπτά ή μετά από κάποια βόλτα, και την αφήνουμε να κρυώσει για 5 λεπτά περίπου για να κάτσουν τα λάδια. Και αφού λοιπόν κλείσουμε τη μηχανή και αφήσουμε γύρω στα 5 λεπτά να κάτσουν τα λάδια, ερχόμαστε από εδώ από το τζαμάκι και κοιτάμε τη στάθμη. Στη δικιά μου περίπτωση είναι full, πάνω βασικά το full, πρέπει να είναι μεταξύ αυτών των δύο παύλων, αυτή είναι παύλων, πώς να το πω, αυτή είναι η κάτω παύλα, είναι το low, αυτή είναι η full. Εγώ έχω βάλει λίγο παραπάνω λάδι, η αλήθεια είναι. Ίσως δεν χρειάζεται, γιατί το manual έλεγε στην αλλαγή λαδιών με φίλτρο λαδιού θέλει 3,2 λίτρα να μπει μέσα λάδι. Εγώ έβαλα ακριβώς όσο λέει το manual. Θεωρώ ότι είμαι σωστός. Τώρα από εκεί και μετά, εάν μπορείτε να τσεκάρετε τη στάθμη του λαδιού όχι στο διπλό stand, καλύτερα στην όρθια θέση τη φυσιολογική της μηχανής, με μια βοήθεια αν έχετε κάποιον φίλο, είναι ακόμα καλύτερα. Είναι λίγο πιο ακριβής. Αλλιώς αν είστε μόνοι, στο διπλό stand κάνει την ίδια δουλειά περίπου και κοιτάτε να δείτε που βρίσκεστε. Αυτά, ελπίζω σας άρεσε το βίντεο. Τα λέμε σε επόμενα.